Πώς να βελτιωθείς σε μία ξένη γλώσσα. Η βίβλος της γλωσσικής εκμάθησης. Οι 10 εντολές. Μάθε μόνο γραμματική και λίστας λέξεων. Μην ασχολείσαι με το πώς μία λέξη χρησιμοποιείται στην πραγματική ζωή, ούτε με το αν μπορείς να εφαρμόσεις τις γραμματικές σου γνώσεις για να εκφράζεσαι. Ανταυτού, κάτσε και μάθε ολόκληρους πίνακες κλίσης ρημάτων και ουσιαστικών. Είναι όπως ένας εγκέφαλος. Σημασία έχει να μάθεις πώς είναι δομημένος, όχι πώς να τον χρησιμοποιείς. Έτσι λοιπόν, το μυστικό για να κατακτήσεις μία γλώσσα αποτελεσματικά είναι στο να μάθεις πολύ προχωρημένη γραμματική από νωρίς και να αποστηθείς λέξεις όπως φασκόμηλο, γρίλος και κλαδευτήρι. Διάβασε μόνο τα βιβλία που έχεις αγοράσει για το μάθημα. Έχουν πολλά, ποικίλα και εξαιρετικά ενδιαφέροντα κείμενα, όπως η Ντί να τηλεφωνεί στη Βιβί για να πάνε στην έκθεση Τάπερ και ενθουσιώδεις μαθητές συστήνονται και απαριθμούν τα χόμπι τους. Μη χάνεις το χρόνο σου με άλλα βιβλία που θα σου άρεσε να διαβάσεις και είναι κοντά στο επίπεδό σου, γιατί έτσι διαταράσεις τη δομή του εκπαιδευτικού προγράμματος. Ούτε να ακολουθείς διαδικτυακές σελίδες, π.χ. με χιουμοριστικό περιεχόμενο. Τέτοιο υλικό θα διαβρώσει τις γνώσεις σου με πρωτόγονη αργό και απολύτιστες καθημερινές εκφράσεις. Σύγκρινε διαρκώς τον εαυτό σου με άλλους και αναρωτήσου γιατί μαθαίνουν καλύτερα και πιο γρήγορα από σένα. Δεν έχει σημασία αν κάποια έχει διδαχτεί τη γλώσσα στο παρελθόν, έχει ζήσει σε περιβάλλον όπου ομιλείται, έχει φίλους που είναι φυσικοί ομιλητές ή έχει μάθει άλλες 7 γλώσσες, αυξάνοντας έτσι την ικανότητά της να μαθαίνει καινούργιες. Όχι! Εσύ πρέπει να κάνεις τη σύγκριση παραβλέποντας τέτοιες παραμέτρους. Σταμάτα να συγκρίνεσαι μόνο με τον εαυτό σου, είναι άδικο για τους άλλους. Μην ψάχνεις για μουσική ή ταινίες και σειρές στη γλώσσα που μαθαίνεις. Ο λόγος εκεί είναι συχνά παράξενος, γραμματικά λάθος ή ακόμα χειρότερα, ποιητικός. Μην ψάχνεις ούτε για κανάλια στο YouTube και σε άλλες πλατφόρμες, ειδικά αν έχουν υπότιτλους σε μια γλώσσα που ήδη μιλάς και καταλαβαίνεις. Το υλικό σου πρέπει να παρέχεται αποκλειστικά από τη δασκάλα σου. Εκείνη είναι το Ευαγγέλιο της γλωσσομάθειας και το κηρύττει ανεπεξήγητα και αδιασκέδαστα. Το μάθημα δεν είναι ούτε Netflix ούτε Spotify. Αν χρησιμοποιείς ηλεκτρονικές εφαρμογές εκμάθησης, βασίσου αποκλειστικά σε αυτές. Ιδιαίτερα αν έχουν για σήμα κουβάγια. Δεν χρειάζεσαι επιπλέον βοηθήματα, άλλωστε το λέει και το όνομα, εφαρμογή εκμάθησης. Μην κάνεις τίποτα άλλο εκτός από το να μεταφράζεις συνεχώς τις ίδιες προτάσεις, όπως «Η αρκούδα μου σταματάει στα φανάρια». Η γλώσσα βελτιώνεται μέσα από την ακατάσχετη επανάληψη και το απροσδόκητο του παραλόγου. Αν δεν μένεις ήδη σε χώρα όπου μιλείται η γλώσσα που μαθαίνεις, μην επιχειρήσεις να ταξιδέψεις σε ένα τέτοιο μέρος. Δεν θες να νιώσεις άβολα κάνοντας λάθη και κομπιάζοντας ενώ εξασκείς τη γλώσσα με φυσικούς ομιλητές. Ούτε να συναντήσεις ανθρώπους που θα κρίνουν ανελαίητα τις γλωσσικές σου ικανότητες. Η γλώσσα ιδανικά μαθαίνεται σε ένα περιβάλλον όπου είναι αδύνατο να γίνουν λάθη. Περιορίσου στα βασικά. Πίστεψέ με, δεν θέλεις να κουραστείς ανεβαίνοντας επίπεδα. Αυτό απαιτεί χρόνο και αφοσίωση που κανείς δεν έχει στις μέρες μας. Εξάλλου, υπάρχουν παραπάνω από ένας τρόπος για να σχηματίσεις μία πρόταση. Ποιος χρειάζεται πλέον να μιλά κατανοητά και με συνοχή, όταν μπορεί απλώς να εκτοξεύει σκέτες λέξεις δεξιά και αριστερά, περνώντας το μήνυμα που θέλει. Κι αν όχι, γι' αυτό είναι οι αυτόματοι μεταφραστές. Κάθε φορά που αισθάνεσαι ότι μένεις στάσιμος και δεν βλέπεις καμία πρόοδο, μην κάνεις απολύτως τίποτα γι' αυτό. Αντίθετα, ξεκίνα να παραπονιέσαι πως το επίπεδό σου δεν είναι αυτό που θα ήθελες, ότι αρχίζεις να ξεχνάς πράγματα και ότι νιώθεις πως είναι αδύνατο να μάθεις καλά τη γλώσσα αυτή. Με αυτόν τον τρόπο θα ξαλαφρώσεις. Θα ξεχάσεις προσωρινά τα γλωσσικά σου βάσανα
και θα χαρίσεις στον εαυτό σου λίγο περισσότερο χρόνο αδράνειας, πράγμα που ομολογουμένως αποτελεί μια μορφή λύσης. Μην μπαίνεις στον κόπο να εκφράζεσαι γραπτός. Όταν δεν γράφεις, το χέρι σου κουράζεται λιγότερο και έχεις περισσότερη ενέργεια να επικοινωνείς με χειρονομίες αντί να μοχθείς να μιλήσεις μια γλώσσα που ακόμα δεν μιλάς καλά. Επιπλέον, ενώ κανονικά θα έπρεπε να μαθαίνεις μόνο στα χρονικά πλαίσια του μαθήματός σου, το γράψιμο σου δίνει υπερβολικά πολύ χρόνο στο σπίτι για να σκεφτείς και να κατανοήσεις τις γλωσσικές δομές στην πράξη. Χρόνο που θα μπορούσες να αξιοποιήσεις κάνοντας εξάσχεση στα σήματα καπνού, τα σήματα Morse και τους ήχους ζώων. Πάντα να θυμάσαι ότι η εκμάθηση μιας γλώσσας είναι κάτι που πρέπει να βλέπεις ως καταναγκασμό και πως αν δεν τη μάθεις τέλεια μέσα σε 2 χρόνια είσαι μια αποτυχία. Άλλωστε, τι είναι ένα λεκτικό σύστημα επικοινωνίας εντελώς διαφορετικό από το δικό σου? Όπως είπε κάποτε κάποιος σοφός, ξέρω να κάνω ποδήλατο, άρα ξέρω να κάνω και πατίνι. Ρόδος έχει το ένα, Ρόδος και τ' άλλο.